στο YouTube αλλά και στο Facebook. Πάμε λοιπόν να δούμε ομάδα Φεύγα. Παιδάκι μου, έχω νεύρα σου λέω. Για να δεις τι χαζό που είναι το παιδί μου, τον φώναξα. Του δίνω 1 ευρώ και του λέω πήγαινε να μάθεις ένα πιάνο. Και πήγε. Άσε μωρέ, γιατί το δικό μου είναι καλύτερο. Εδώ του είπα να πάει στο κομμωτήριο να δει αν είμαι εκεί και εκείνος πήγε. Ο βλάκας. Τι είναι? Καλά, εσύ. Νευριασμένος ο παιδί, τι έχεις? Είναι να μην είμαι νευριασμένος. Μου έδωσε η μητέρα μου 1 ευρώ να πάω να πάρω ένα πιάνο και να το πω με τη χρόνο που θέλει. Καλά αυτό λες εσύ. Μένα μου πιο κάνω. Μου είπε να πάω να δω ένα στο κομμωτήριο, λες και χαθήκαν τα τηλέφωνα. Κορίτσια, κλειστήκαμε, τι θα κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε? Βοήθεια! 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 Παιδιά, δεν βγαίνει τίποτα έτσι. Τι θα κάνουμε? Πρέπει να φωνάξουμε και 3 μαζί, ταυτόχρονα. 1, 2, 3. Ταυτόχρονα! Ταυτόχρονα! Ταυτόχρονα. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Τώρα να. Τι κάνεις εδώ? Προχώρα, έλα. Καλύτερα πες. Να σου πω. Η καρδιά μου χτύπα μόνο για σένα. Να, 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 να.